βόλτες που έχω κάνει θυμάμαι και γελάω. Σε μέρη που έχω πάει και δεν θα ξαναπάω. Αθήνα, Μαδρίτη, νοικιαζόμενο σπίτι και 4 στίχοι ακόμα τους πάω. Τα σχέση που λείπουν με υπάρχουν οι φίλοι. Όταν ξεφεύγω μου ρίχνουν σκαπί. Και να με εδώ στην ίδια ιδέα, στην ίδια δουλειά που κρατάει ως αργά. Έτσι οι μέρες παίρνουν, τα χρόνια κυλάνε στους ίδιους ρυθμούς. Όλα πια μεταφράζονται σε αριθμούς. Μα κάπου κρύβεται η αγάπη και εσύ την ακούς. Κι έτσι οι μέρες περνούν, τα χρόνια κυλάνε στους ίδιους ρυθμούς. Όλα πια μεταφράζονται σε αριθμούς. Μα κάπου κρύβεται η αγάπη και εσύ την ακούς. Συμπολίτες μου, πριν από λίγο έδωσα εντολή στους συναρμόδιους υπουργούς να προχωρήσουν στις απαραίτητες ενέργειες, ώστε από τις 6 το πρωί της Δευτέρας 23 Μαρτίου, από αύριο δηλαδή, να ισχύσει απαγόρευση κάθε άσκοπης κυκλοφορίας και μετακίνησης πολιτών σε ολόκληρη την επικράτεια. Από τα μεσάνυχτα της Κυριακής έως την Παρασκευή, οι πολίτες δεν θα μπορούν να βγουν από τα σπίτια τους παρά μόνο για να πάνε στη δουλειά. Στα τέλη Ιουνίου τοποθετεί ο Κυριάκος Μητσοτάκης την αποδέσμευση της Ελλάδος από την καταστροφική πολιτική των lockdowns. Ο αριθμός των κρουσμάτων και το πληγωμένο σύστημα υγείας οδήγησαν τις αρχές της χώρας στη συγκεκριμένη απόφαση. Η αδυναμία των αρχών να αυξήσουν τα τεστ δημιουργεί φόβους ότι τελικά τα κρούσματα είναι πολλά περισσότερα. Δεν βγαίνουμε έξω, δεν κυκλοφορούμε. Προσέχουμε τους εαυτούς μας και τους αγαπημένους μας. Μένουμε σπίτι. Σιωπή. Έχουν χαθεί όλοι. Όλα. Μπορώ να ακούσω την καρδιά μου να χτυπάει. Και εκείνες τις φωνές μου φωνάζουν «Μείνε σπίτι». Σιωπή. Σπίτι. Έχουν χαθεί Το σπίτι όλοι. μου μοιάζει πια με φυλακή. Μπορώ Και να με ακούσω κρατάει την καρδιά δεμένο, μου να χτυπάει. κλειδωμένο, μόνο μου. Και εκείνες τις φωνές Μόνο. φωνάζουν Προστατευμένο. «Μείνε Μένουμε Σιωπή. Προστατευμένο. Έχουν Το σπίτι χαθεί μου όλοι. Ναι. μοιάζει πια με φυλακή. Όλοι μόνοι, αλλά Και με προστατευμένοι. κρατάει δεμένο. Μπορώ να Ασφαλείς. σκεφτώ Να για μείνουμε μόνο. ασφαλείς. Και εκείνες τις Πρέπει να φωνές τους μου κρατήσω φωνάζουν. όλους ασφαλείς. Μείνε Έχω σπίτι. ευθύνη. Προστατευμένοι. Σπίτι. Θα περάσουν οι Ναι. μέρες. Το σπίτι μου Θα κυλήσει μοιάζει ο πια χρόνος. με φυλακή. Προστατευμένοι. Κάπου πλέον Κρατάει κρύβεται αυτό το δεμένη, θα. Να κλειδωμένη, μείνουμε ασφαλείς. μόνη. Θα γυρίσουν όλα Θα ξανά. κρατήσω όλους ασφαλείς. Θα. Έχω ευθύνη. Προστατευμένη. Θα περάσουν Ναι. οι μέρες, θα Όλοι κυλήσει μόνοι, ο χρόνος. προστατευμένοι. Κάπου πλέον Ασφαλείς. Να κρύβεται μείνουμε αυτό ασφαλείς. το θα. Πρέπει να τους κρατήσω όλους Θα ασφαλείς. γυρίσουν όλα ευθύνη. ξανά. Θα περάσουν οι μέρες. Θα κυλήσει ο χρόνος. Κάπου πλέον κρύβεται αυτό το θα. Θα γυρίσουν όλα ξανά. Θα. Κι έτσι οι μέρες περνούν, τα χρόνια κυλάνε στους ίδιους ρυθμούς.
Όλα πια μεταφράζονται σε αριθμούς, μα κάπου κρύβεται η αγάπη και εσύ την ακούς. Κι έτσι οι μέρες περνούν, τα χρόνια κυλάνε στους ίδιους ρυθμούς. Όλα πια μεταφράζονται σε αριθμούς, μα κάπου κρύβεται η αγάπη και εσύ την ακούς. Τραβάω. Γράφω. Πάμε. Πάμε. Βάλτο. Έτσι οι μέρες περνούν, τα χρόνια Σήκωσε λίγο το κεφάλι. Χαίρεσαι κάπως. όλα πια μεταφράζονται. Χρήστο, δεν μπορώ τώρα. Τι? Κουτσούλησε πολύ. Δεν το πιστεύω. Ειρήνη. Θα τα καταφέρουμε, παιδιά. Καλά, είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Περνάμε ωραία στο Κόρφου. Μισός ουρανός βρέχει, μισός δεν βρέχει. Κι έτσι οι μέρες περνούν, Μορελιός. κυλάνε στους ίδιους ρυθμούς. Όλα πια μεταφράζονται σε αριθμούς. Πώς νιώθεις? Ζεσταίνομαι, διψάω. Σου φέρα κρουασανάκια. Ελπίζω να μην έχει πέσει το βιολί μου 50 ετών. Τα χρόνια κυλάνε στους ίδιους ρυθμούς. Όλα πια μεταφράζονται σε αριθμούς.